Ανακύκλωση στον κύκλο. Αθάνατος να ξαναγεννηθεί. Φιλώ τα σκουπίδια σας. Φθόνο μη τύχει και νιώσουν. Ο ήχος της σκουπιδιάρας το πρωί, λεμιτόμος ονείρων, αντάρτικων και παρακμιακών. Φτύνω τα τόστιά μου στη διάνοια της υπακοής σας και στον δορυφόρο του ουρανού με τη διονική ακοή. Μόνο και μόνο επειδή κρυφά άκουσε τα πιο ενδόμηχα σ' αγαπώ. Στις εμφανείς επαιδιάδες των πρέπει σου έγινα το χώμα, έγινα οι πέτρες, έγινα τα δέντρα και τα γκρίνια των πιο απάτων βουνοκορφών σου κι ας ξέμεινα από ρηπές οξυγόνου. Τρέχω πιο γοργά από τον χρόνο για να μπορεί ο περιπατητής να ξαποστάσει και να φουμάρει μύρια τώρα. Ας ελεγώ σαν ούσια, όσια πάντα, αυτό κάνω για την εξπερμάτωση του σήμερα και για την κυοφορία του αύριο σαν αγέραστο παιδί που είμαι. Τα αθάνατα ναι, τα ναι που αρνούνται να πεθάνουν, αυτά με διάλεξαν. Τα αθάνατα ναι, τα ναι που αρνούνται να πεθάνουν, αυτά με διάλεξαν. Κι ας νόμιζα πάντα το αντίθετο. Ο άνθρωπος. Ο άνθρωπος. Η βροχή. Η βροχή. Που αν κόπασε λίγο, είναι για να μας μαστιγώσει κατακέφαλα η πραγματικότητα. Να μην ξυστούν από ξηράφια τοξικά τα γκρίζα σπιτόκοτα που μας στεγάζουν και τσιμεντένια πολυθώματα που θελώματα κάνουν στα παρκρής των τυφλών οφθαλμών μας. Η ύπαρξή μας αναπνέει μόνο στην ανυπαρξία των άλλων και αυτό είναι χειρότερο από το θάνατο τον ίδιο. Στον κόσμο αυτών των τυφλών να έρχεσαι να βρέχει πιο συχνά. Και όταν βρέχει, πίστεψέ με να τα ακούς. Αν ακούσεις καλά, τη στιγμή που ψυχάλα αυτοκτονεί στο τσιμέντο και αναπηδά, σε αυτή τη μικρή σταγόνα θα ακούσεις όλη την ιστορία της ανθρωπότητας. Όλη, από το τέλος της, στην αρχή της. Και αν είσαι τυχερός, μπορείς να δεις την γαλαία της σκιάς σου να κολυμπάει εκστατικά στον ωκεανό των λιγοστών ζωντανών ψυχών. Εκεί που τελειώνουν αυτοί οι ωκεανοί, βρίσκεται ένας πελώριος καταρράκτης που δροσίζει το κενό μας. Εκεί ξεδιψάμε και δεν το ξέρουμε. Γι' αυτό να μην ξεχνάς. Να μην ξεχνάς ποτέ να βομβαρδίζει τα δευτερόλεπτα με χαμόγελα. Μην ξεχνάς, όχι μην ξεχνάς. Να μην το ξεχνάς ποτέ. Μονάχα να θυμάσαι να βομβαρδίζεις με ναπάλμ. Με ναπάλμ ευτυχίας, με κροφάνα στέφρα να γίνει. Είναι αποψήλωση της κόλασης. Αποκέντρωση από το παράδεισο που κάποιοι λίγοι νομάδες χωρίς νόμους ξεκινήσαμε. 5 σπινάκια φωλούρας και μουδιάσματος και μια τσούρα διάβιας λίγο πριν το ξημέρωμα. Παραπέω στο φανταστικό και στο πραγματικό, φορές τα συγχαίο με βιασμό συνενετικό, κυοφορία οάσεων σε έρημες στήρες εικόνες. Αυτές που ξέρασαν που πληστροειδίζουν στο γόνιμο κινηματογραφικό ορού του χρόνου και ιδιοφελώς ανεξίδηλα αποτυπώθηκε στις φυριδές σου. Ο τελευταίος έκτοπος πέταξε πιο ψηλά από τον πίγασο που σέρνει την άμαξα της συνείδησής μου. Σε μια σπηλιά πάνω στα σύννεφα φόλιασε, λίγο μετά την πρεμιέρα μα τελευταία προβολή της ζωής μου. Σε μια σπηλιά πάνω στα σύννεφα φόλιασε. Στην τελευταία προβολή της ζωής μου. Ξεψύχησε διψασμένος, με ματωμένα πόδια και ένα κοκαλιασμένο επτάμενο άλογο 2 σύννεφα παρακάτω. Ένα καρέ μονάχα πριν τους τίτλους του τέλους, στο γαλάζιο σεντόνι του ουρανού. Πάντα να βαγόσταμε. Πάντα να βαγόσταμε. Πάντα να βαγώσει της βροχής. Στα απομεινάρια μιας βαρυσίματης για ζωή υπόσχεσης. Πάντα. Απομαγνητισμένες πηξίδες πάντα, μικροί άκρη που καταβροχθίζουν λέμαργα τον ουρανό πάντα και ένα ρεγισμένο κουμπί πάντα, πάντα αυτό θα είμαι, πάντα να βαγώ της βροχής, του
τρόπια ενός επικού κυνηγιού θησαυρού, που θησαυρός αποδεικνύεται και μόνο η έκθλιψη του κυνηγιού, χωρίς χάρτη. Μόνος οδηγός μου, το τραγούδι της Φάλαινας, τον Ατλαντικό αστερισμό, ένωση υπήρων, μια σύγχρονη αναγκαία απαγγεία συλλογικού νου. Οι σκευρωμένες συνειδήσεις προϊόντα οξέων από μονομένα περιστατικά, απόγονη ημομιξίας, χρήματος και εξουσίας. Η εξαήλωσή τους και αναδιαμόρφωσή τους έγινε στο πόσο ελευθερία αντέχει το πετσί σου πριν σε συντριπτήσει η αναπάντεχα μεγάλη ευθύνη της. Από στην εποχή των λόμπι και των κοκτέιλ απληστίας, η σκλάβη ξεψυχάνει για διαμάντια. Ακόμα η σκλάβη ξεψυχάνει για διαμάντια, το πιστεύεις? Ακόμα ξεψυχάνει, πίστεψέ το. Άλλοι στη Σιέρα Λεόνε, με τα παιδιά τους αγκαλιά να προσπαθούν τη μέρα να καλοπιάσουν. Κι άλλοι γλύφοντας ιστερικά το μεδούλι των προνομιούχων για να κατοικήσουν για πάντα μέσα σε μια διαμαντένια ματαιόδοξη ύπαρξη. Αυτοί ξέχασαν ότι η πραγματική ευτυχία είναι να είσαι ένα πολύχρωμο βότσαλο που σε χτυπά το κύμα, μια καλοκαιρινή παρσέλινο. Τα κατάρτια μου σπάσαν σαν λεπτά κλαράκια στους νοητικούς μου τυφώνες και τώρα οι όρκες τραγουδάνε ύμνους για το θησαυρό που βρέθηκε από διόλα δείχνουν. Ένα κλειδί. Αυτό που θα φανεί στους πιο ομοδιψείς καυχαρίες ιδανικών, κατοικεί πίσω από την πόρτα του εγώ μου. Από την κλαρότυπα, αν κοιτάξει μια στιγμή, θα δεις το εμείς να φυλάζει από το μαστό της αναρχίας την πρώτη τροφή, την ελευθερία. Στα σεντούκια κατοικεί μονάχα κενό. Ο θησαυρός βρίσκεται στην άβρα του διεκδικό. Μια αιωνιότητα και ένα γαμημένο δευτερόλεπτο σαπούπουλο που συμπαγιδεύει σαδιστικά το λαιμό. Πάντα ένας απόκλεινος ναυαγός του αύριο θα είναι, πάντα. Ένας πειρατής σε αρμάδες που διεκδίκησαν στιγμές. Για το τώρα, για το εδώ. Για το τώρα και για το εδώ. Στις φλέβες μου να μην αφήσω να έχει λύσει η τοξικότητα της λύτης ξανά. Ο άσχημος ξάδερφος της απραξίας. Ποτέ ξανά. Το τελευταίο λευκό νοσπέριο κάνει αντάρτικο στα βουνά των αρτηριών μου. Καμικάζει αυτοκτονίας και κλεβασμού στη μόλυνση που με διακατέχει. Από τον πηγεμό μου πιο νωρίς, από την άφηξή μου όλα φαίνονταν διαφορετικά. Εξ αρχής δικαιώθηκα στην παράλυση του πετρωμένου μου. Έπιασα τα ενία με την υπόσχεση να μην τα ξαναφήσω ποτέ. Δεν απαξίωσα όμως ποτέ τα λεγόμενά μου, μονάχα αμφισβήτησα τις προθέσεις του καταλόγιστου. Διώκτης ανυπαρξίας, λάτρησα έννοιας εφηβείας, σχιζοφρενής απαράμιλος τρομοκρατίας. Εσύ τώρα πες μου, ποιος είναι τρομοκράτης και τις βλέπεις μου αμέσως να σταλιάσω, ευλαβικά να σου χαρίσω τον αντάρτη. Στο κόκκινο άλογο τα πόνταρα όλα και μάντεψε, δεν με νοιάζει αν θα χάσω, γιατί χαμένος τελικά είναι αυτός που δεν έπαιξε. Πράσινα άλογα λες, και εμείς τη διαφορετικότητά σου. Στις κατηφόρες κόβω τα φρένα για να νιώσω ζωντανός. Εσύ, στις κατηφόρες κόβω πάντα τα φρένα για να νιώσω ζωντανός. Εσύ, αν κοιτάξεις καλά στο βαρετό σου ταξίδι, θα δεις σκισμένα χαλινάρια στις άκρες του αγρού και κάπως θυσιασμένες κορφιλές αλητίες να αποσυντήθεται μοσχοβουλώντας σε ξεκίνημα, κάνοντας αξίωμα αυτό ακριβώς. Χρειάζεται θυσία και απώλεια για να υπάρξεις. Οι μονίμως κερδισμένοι δεν έζησαν ποτέ. Η ναυαγή της βροχής και οι κόκκινοι καβαλάριδες. Αυτή μονάχα.